Όταν γνώρισα τον άντρα μου, τον Τάνιε, ήξερα ότι δεν ήταν ικανοποιημένος με τη ρουτίνα. Του άρεσε να δοκιμάζει καινούργια εστιατόρια για να ανακαλύψει τι ασυνήθιστα, δοκιμάζοντας χόμπι και να βρίσκει στα πιο απλά πράγματα συναρπαστικά. Ήμουν το αντίθετο. Μου άρεσε άνεση, προβλεψιμότητα και ακρίβεια, να ξέρεις πώς θα είναι το πρωί. Αλλά η αγάπη έχει το παράξενο συνήθεια. Δύο πολύ διαφορετικά για να συνδέσουμε προσωπικότητες με κάτι, αυτό λειτουργεί και με κάποιο τρόπο έχουμε τα κατάφερε. Με τα χρόνια ο Ντανιέλς περιπετειώδες πνεύμα αμέτρητες φορές από το δικό μου ζώνη άνεσης, αλλά όταν μου το είπε ότι ήθελε κάτι καινούριο δοκιμάσει. Κάτι που δεν έχει δοκιμάσει ποτέ. Δεν το είχα κάνει. Δεν ήμουν στο ταξίδι προετοιμασμένη για αυτό που μας περίμενε. Ξεκίνησε σε μια σιωπή Κυριακή απόγευμα. Καθόμασταν και οι δύο στη βεράντα του σπιτιού μας, σπίτι στο Όστιν, και ήπιαν παγωμένο τσάι, ενώ ο σκύλος μας, ο Μαξ, στον κήπο. Ο σκύουρος κυνηγούσε. Ο Ντανιέλ έγειρε πίσω στην καρέκλα του και κοίταξε ένα κάπως στοχαστικό αυτό. Πάντα νευρικός είχα αυτό το βλέμμα. Έχει δει ποτέ αυτόν που πριν ανακοινώσει ότι κατασκηνώνουμε στα βουνά ή έχουμε ένα ήθελε να παρακολουθήσει μαθήματα χορού, αν και είχε δύο αριστερά πόδια? Η Έμιλι είπε ότι με ήρεμη αλλά γεμάτη φωνή αλάνθα στη σπίθα έχω πάνω από κάτι καινούριο που εμείς μαζί τράβηξα ένα. Σήκωσα το φρύδι μου και στηρίχτηκα. Λοιπόν, καλά είπα αργά. Τι σκέφτεσαι αυτή τη φορά, σε παρακαλώ, μην μου πεις ότι η ελεύθερη πτώση με αλεξίπτωτο είναι? Χαχανίζοντας. Όχι τίποτα τέτοιο. Αυτό θα μπορούσαμε. Θέλω να γίνει εθελοντής για κάτι μεγάλο, κάτι έξω από την καθημερινότητά μας. Έγειρα το κεφάλι μου με περιέργεια. Εθελοντική εργασία π.χ. σε ένα τρχάιν πιο μεγάλο, είπε σκύβοντας μπροστά. Διάβασα για ένα πρόγραμμα όπου τα ζευγάρια συνεργάζονται για να στηρίξουν οικογένειες που έχασε τα πάντα κατά την κατασκευή του σπίτια. Ψάχνουν για άτομα που τα Σαββατοκύριακα ή ίσως ακόμη και μία ολόκληρη εβδομάδα κάποια στιγμή. Πάρε τον χρόνο σου. Θα είναι δύσκολη η δουλειά να είναι, αλλά νομίζω ότι είναι κάτι που θα μπορούσαμε να πετύχουμε μαζί. Πρώτον, δίστασα. Τα Σαββατοκύριακά μου ήταν συνήθως με πλύσιμο ρούχων, θελήματα ή να καλύψω τα κενά ύπνος γεμάτος από την εργάσιμη εβδομάδα. Η σκέψη κάτω από τον ήλιο του Τέξας, ανύψωση ξύλινων σανίδων και τσιμέντου, μίξη, δεν ακουγόταν ακριβώς σαν το δικό μου ένα είδος χαλάρωσης, αλλά όταν είδα τον Τάνιε, είδα το πάθος μέσα τα μάτια του, καθώς πίστευε ότι αυτό θα μπορούσε να είναι σημαντικό. Και παρά το γεγονός ότι φυσικό καταφύγιο που ένιωσα, πως κάτι άλλαξε μέσα μου, λοιπόν τελικά είπα, αν θέλεις πολύ να το δοκιμάσεις, τότε κάνε το. Το κάνω μαζί σου. Το χαμόγελο που βλέπω πάνω σου, το πρόσωπό του άξιζε τον κόπο. Άπλωσε το χέρι του πάνω στο τραπέζι και πάτησε το δικό μου. «Δεν θα το κάνεις, λύπη», υποσχέθηκα. Η πρώτη μας μέρα στο εργοτάξιο ήταν απογοητευτικό. Ο ήλιος έλαμπε αδυσόπιτος και ο αέρας μύριζε σκόνη και ξύλο. Φορούσα γάντια που νιώθω πολύ μεγάλος για τα χέρια μου και οι ώμοι μου ήδη πονούσαν από την αρχή κιόλας. Αλλά όταν εγώ κοίταξα γύρω μου, είδα οικογένειες, μητέρες, πατέρες ανακατασκευή του τι είχαν χάσει. Αυτή η ελπίδα μου έδωσε κάτι απίστευτο. Ενέργεια. Ο Ντανιέλ ήταν στο στοιχείο του. Γέλασαν με άλλους εθελοντές. Έσυρε ξύλινες δοκούς και μου έδειξε πώς χρησιμοποίησε εργαλεία που εγώ ποτέ δεν έχω χρησιμοποιήσει στη ζωή μου. Αυτό για μια φορά δεν με πείραξε να ταξιδέψω στο άγνωστο. Κατά τη διάρκεια των εβδομάδων το έρχο κάτι περισσότερο από απλή εθελοντική εργασία. Έγινε κάτι που κατά κάποιο τρόπο μία σχέση που δεν έχουμε ξαναζήσει. Αντί να περνάτε τα Σαββατοκύριακα σε εμπορικό κέντρο ή βλέποντας σειρές στο Netflix, ιδρώσαμε, γελάσαμε και μαλώσαμε ακόμη και για το πώς να. Αλλά σε κάθε διαφωνία ομαδική εργασία από την άλλη. Σιγά σιγά συνειδητοποίησα ότι η συνένεση, η ιδέα του Ντάνιελ, σήμαινε κάτι περισσότερο από απλώς να δοκιμάσω κάτι καινούριο. Ήταν μία χρονιά ανάπτυξης, σύνδεση και ζωή, από ένα να δεις, από μία διαφορετική οπτική γωνία. Ένα Σάββατο, όταν κάναμε διάλειμμα και ήπιε κρύο νερό, ο Ντανιέλ γύρισε προς το μέρος μου με ένα χαμόγελο. «Βλέπεις, δεν είσαι χαρούμενος που εσύ?» «Συμφωνώ», γέλασα και σκουπίστηκα τον υδρότα από το μέτωπό μου. «Δίνω». Ήταν καλό. Διαφορετικό, αλλά καλό. Αυτή τη μέρα βοηθήσαμε να ανοίξει η μπροστινή πόρτα ενός σπίτι. Όταν το ιδιοκτήτρια σπιτιού, μία νεαρή μητέρα ονόματι η Σάρα, η ψηλή φωτεινή μπλε πόρτα την είδε, άρχισε να κλαίει. Την αγκάλιασε μας και μας ευχαρίστησε για τα παιδιά του σε ένα μέρος ασφάλεια.
Σε αυτό τη στιγμή που ένιωσα κάτι μέσα μου, δεν ήταν μόνο για τα νύχια για να κόψει σε ξύλο. Ήταν περίπου για να δώσω ελπίδα στους ανθρώπους. Και εγώ ήξερε ότι το ένστικτο του Ντάνιελ ήταν το παν. Ήταν η κατάλληλη στιγμή. Αλλά όχι όλα ήταν εύκολα. Συγκρουστήκαμε μεταξύ μας από την εξάντληση. Θυμάμαι ένα Σαββατοκύριακο που η ζέστη ήταν αφόρητη. Ήμουν απογοητευμένος, κουρασμένος και έτοιμος να τα παρατήσω. Όταν ο Τάνιε πρότεινε να κάνω ένα διάλειμμα, ερμήνευσα. Ο τόνος του ήταν απαξιωτικός και πανικόβλητος. Πάντα συμπεριφέρεσαι σαν να ξέρεις. Είναι καλύτερα. Φαινόταν πληγωμένος, αλλά δεν απάντησε. Αντίθετα, κάθισε ήσυχα δίπλα μου μέχρι να ηρεμήσω. Αργότερα με πήρε από το χέρι και είπε ήσυχα: «Εμίλη, δεν θέλω διαφωνούμε. Είμαστε μαζί σε αυτό. Θυμάσαι υπομονή σου, η υπομονή του θύμισε, μου θυμίζει. Γιατί κι εγώ ερωτευμένη μαζί του. Δεν χρειαζόταν να συμφωνούμε πάντα, αλλά εμείς πάντα έβρισκαν ο ένας τον άλλον ξανά. Όταν τελείωσε το έργο, δεν είχαμε. Όχι μόνο έχτισαν πολλά σπίτια, αλλά και κάτι μέσα μας. Είχα έμαθαν να αγκαλιάζουν το περιπετειώδες πνεύμα του Ντανιέλ, εμπιστοσύνη, και είχε μάθει το να εκτιμώ τις στιγμές που χρειαζόταν σταθερότητα. Βρήκαμε και από τις διαφορές μας ισορροπία. Μήνες αργότερα, σε μία άλλη σιωπή Κυριακή απόγευμα, καθίσαμε ξανά στη βεράντα. Ο Μη ήταν ξαπλωμένος στα πόδια μας. Ο ήλιος βυθίστηκε σε χρυσές ραβδόσεις στον ουρανό. Ο Ντανιέλ μου πέταξε το ίδιο σκεπτικό βλέμμα. «Όχ, όχι», είπε. Γέλασα. «Όχι πάλι». «Τι αυτή τη φορά είναι?» χαμογέλασε σκανταλιάρικα. «Μην ανησυχείς. Δεν είναι τίποτα». Ακρότητες. Απλώς αναρωτιόμουν αν εμείς ίσως ένα μάθημα μαγειρικής μαζί. Κάτι αστείο, κάτι χαλαρά. Χαμογέλασα και τινάχτηκα το κεφάλι του. «Ντανιέλ, δεν θα σταματήσεις ποτέ σωστά». «Όχι, αρκεί να λες πάντα ναι», λέω. Πείραξε και η αλήθεια ήταν. Πάντα ναι. Κάθε πρόκληση μας τίμησε τι κοινό έχουμε. Ο άντρας μου ήθελα δοκίμασα κάτι καινούριο και συμφώνησα. Αυτή η απλή απόφαση είχε κάτι περισσότερο από τα Σαββατοκύριακά μας. Είχε αλλάξει την άποψή μου για την αγάπη, ζωή και δύναμη. Ναι.